Η ανάκτηση της ισορροπίας και της ηρεμίας που παρατηρούμε στον εαυτό μας όταν επιστρέψουμε κοντά στις παραδόσεις είναι το ανεκτήμητο αντάλλαγμα για την προσπάθεια που καταβάλαμε να τις πλησιάσουμε, να τις ανιχνεύσουμε και να τις αγαπήσουμε. Είναι σημαντική η προσπάθεια της οικογένειας Σωτηρέλη να αναπαραστήσει τη λειτουργία παραδοσιακού ελαιοτριβίου της Θάσου, που πηγή ενέργειας ήταν το νερό, γιατί το λάδι είναι ένα από τα σημαντικά προϊόντα του νησιού. Όπως ξεχωριστό είναι και το μέλι της Θάσου, γιατί η φύση παραμονεύει ανέγκυχτη και τα λουλούδια και τα δέντρα αγκαλιάζονται από τους ανέμους του Αιγαίου. Μην παραλείψετε να γνωρίσετε τα προϊόντα της Θάσου, προϊόντα που παραμένουν αγνά και με τις γεύσεις εκείνες που κοντεύουμε να ξεχάσουμε. Σμαραγδένιο νησί του Βόρειου Αιγαίου, η Θάσος, με χρυσές αμμουδιές, μοναδικά χωριά, λουλουδιασμένες αυλές, ξοκλήσια και μοναστήρια, αρχαιολογικούς χώρους και χωριά που αγναντεύουν το πέλαγος. Παναγιά, ποταμιά, Θεολόγος, Καζαβίτη, Μαριές, Πρίνος, λιμενάρια, Ποτός, Σκάλα Ραχωνίου, Καλλιράχη, Σωτήρας, Αλική, Χρυσή Άμμος, και τόσα ακόμα χωριά και παραλίες που ατίθασα, ασυμβίβαστα, νεανικά παρασύρουν τον επισκέπτη σε αισθησιακές αποκαλύψεις. Δίνουν τη δυνατότητα στον επισκέπτη για μία διέξοδο από την τυποποίηση και την επανάληψη. Και η μοναδικότητα των ενοικιαζομένων δωματίων, με την απέρητη πολυτέλεια, την ευγένεια και το χαμηλό κόστος, ολοκληρώνουν τον κύκλο ενός νησιού που αποτελεί δίκαια την πρώτη επιλογή για αποδράσεις τριημέρων και για τις καλοκαιρινές διακοπές. Ελάτε να γνωρίσετε τις ομορφιές της Θάσου και να περάσετε αξέχαστες στιγμές. Πιστεύουμε ότι θα τις θυμάστε τον υπόλοιπο χρόνο και θα αναπολύτε. Και θα έρχεστε και θα ξανάρχεστε.
Θάσος. Η αρχαίγονη μυστική πηγή που τρέφει με την ανάσα της τα διψασμένα μάτια, αποπνέοντας απόσταγμα τριαντάφυλλου και το άρωμα του Αιγαίου. Γιατί μόνο στη Θάσο ανακαλύπτεις σχηματοποιημένα χρώματα, βάφοντας τα όνειρά σου με τις αποχρώσεις του και με μία υπόσχεση θα επιστρέψω. Γιατί όμοια με τις ειρήνες, η Θάσος σαγηνεύει με την ομορφιά της τον επισκέπτη για πάντα.